Η ώρα είναι 7 πρώτα λεπτά μετά τα μεσάνυχτα. Βρίσκομαι μπροστά στην αυλή της κυρίας Σίαρς, της γειτόνισσας. Αυτός είναι εξαπλωμένος στην αυλή. Τα μάτια του είναι κλειστά. Δεν αναπνέει. Υπάρχει αίμα, πολύ αίμα. Στο σημείο της πλάτης προεξέχει μια τσουγκράνα. Στέκομαι από πάνω του. Ο Βέλινγκτον είναι νεκρός. Ένα σκυλί μόνο του δεν μπορεί να καρφώσει μια τσουγκράνα στην πλάτη του. Κάποιος τον σκότωσε. Α! Τι στο διάολο έκανες εκεί! Άσε κάτω το σκυλί! Και κάπου εδώ ξεκινά κάτι που στην αρχή τουλάχιστον μοιάζει με true crime επεισόδιο. Αλλά δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι μια ιστορία για τα μυστικά που κρύβονται στο σπίτι της οδού Randolph Street στον αριθμό 36. Σήμερα θα σας μιλήσω για τον Κρίστοφερ. Ο Κρίστοφερ δεν είναι σαν εμάς, ή μάλλον εμείς δεν είμαστε σαν εκείνον. Ο κόσμος για τον Κρίστοφερ είναι γεμάτος τάξη, επαναληψιμότητα και μοτίβα. Αν ο κόσμος ήταν εξίσωση, ο Κρίστοφερ θα τον είχε λύσει. Αλλά ο κόσμος των ανθρώπων είναι φτιαγμένος από θόρυβο. Κανείς μέχρι αυτή την ώρα δεν του έδωσε ίσως το πιο δύσκολο πρόβλημα απ' όλα. Γιατί οι μεγάλοι λένε άλλα από αυτά που εννοούν, και γιατί όταν θέλεις να πεις την αλήθεια, όλοι σε κοιτάνε σαν αυτές. Και αυτό που ξεκινά ξεκάθαρα σαν μια υπόθεση φόνου, θα μας πάει πολύ πιο μακριά. Θα κάνουμε τη διαδρομή αυτού του εφήβου. Όχι για να τον καταλάβουμε, ίσως δεν μπορούμε, αλλά για να σταθούμε δίπλα του μέσα σε έναν κόσμο που τον εξαντλεί, μα που τελικά αυτός ο έφηβος τον αντέχει περισσότερο από όσο τον αντέχουμε πολλοί από εμάς. Με λένε Κρίστοφερ Τζον Φράνσις Μπουν. Είμαι 15 χρονών, 3 μηνών και 2 ημερών. Ζω στο Σουίντον της Αγγλίας, μαζί με τον πατέρα μου, τον Νέντ. Η μητέρα μου πέθανε πριν από 2 χρόνια. Έχω ένα χάμστερ που τον λένε Τόμπι. Μου αρέσουν τα μαθηματικά, η φυσική, τα διαγράμματα, τα αστέρια και τα ζώα. Δεν μου αρέσουν τα ψέματα, οι μεταφορές, το κίτρινο και το καφέ και οι ξαφνικοί θόρυβοι. Όταν βλέπω 4 κόκκινα αυτοκίνητα στη σειρά, ξέρω ότι η μέρα θα είναι πολύ καλή. Δεν μου αρέσει να με αγγίζουν. Όταν κάποιος με αγγίζει, φωνάζω ή χτυπάω. Όχι επειδή το θέλω, επειδή το σώμα μου δεν το αντέχει. Πηγαίνω σε ειδικό σχολείο και σκοπεύω να δώσω εξετάσεις α επίπεδου στα μαθηματικά. Η δασκάλα μου, η κυρία Σιόμπαν, μου λέει ότι θα περάσω. Θέλω να πάω στο πανεπιστήμιο και να σπουδάσω μαθηματικά ή φυσική. Μερικές φορές οι άνθρωποι με κοιτάζουν περίεργα ή μιλάνε μεταξύ τους και γελάνε. Αλλά εγώ δεν καταλαβαίνω τι είναι αστείο. Δεν με πειράζει, αρκεί να μην με αγγίζουν και να μου λένε ακριβώς τι εννοούν. Όταν βρήκα τον Βέλινγκτον νεκρό, το σκύλο της κυρίας Σίαρς, ήθελα να μάθω ποιος το έκανε. Όχι επειδή είμαι detective, αλλά επειδή κάτι δεν τέριαζε στη σκηνή, στη ζωή που ζούσαμε μέχρι τώρα. Και όταν κάτι δεν ταιριάζει, το μυαλό μου δεν σταματάει μέχρι να το λύσει. Θεέ μου, τι πήγες και έκανες? Όχι, Θεέ μου, φύγε μακριά από το σκύλο μου! Ο Κρίστοφερ δεν αντιδρά. Δεν μοιάζει να φοβάται. Η φωνή της τον ενοχλεί περισσότερο από τον θάνατο. Τον μπερδεύει. Είναι δυνατή, αλλοπρόσαλη, γεμάτη συναίσθημα και γι' αυτό ανεξήγητη. Τη στιγμή εκείνη θα τη διακόψει ένας αστυνομικός, με γκρι στολή που τον πλησιάζει. Ήταν ακριβώς 12,5 λεπτά μετά το συμβάν και ένα μεγάλο κίτρινο φύλλο είχε κολλήσει στο παπούτσι του. Θα φωνάξει κάτι. Για τον Κρίστοφερ δεν είναι λέξη. Είναι ήχος και είναι πολύ κοντά. Όταν το χέρι του αστυνομικού θα κουμπίσει τον ώμο του, ο κόσμος θα θολώσει. Όχι από φόβο, από υπερφόρτωση. Το άγγιγμα, ο ήχος, το έντονο φως, όλα μαζί. Δεν είναι πόνος, απλά είναι πολύ. 4.096. Ο Κρίστοφερ τραντάζεται σαν να τον χτύπησε ρεύμα. Θα σπρώξει με δύναμη το χέρι του αστυνομικού και θα χάσει εντελώς τον έλεγχο. Θα πέσει κάτω και θα τεινάζεται νευρικά. Τον συλλαμβάνουν για επίθεση κατά της αρχής. Λίγη ώρα μετά θα φτάσει ο πατέρας του. Θα τον παραλάβει ταραγμένος και ύστερα από τις συστάσεις της αστυνομίας θα επιστρέψουν στο σπίτι. Την επόμενη μέρα, καθώς επέστρεφε από το σχολείο, αποφασίζει να ξεκινήσει να γράψει ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο που μοιάζει περισσότερο με το τετράδιο ενός detective παρά με ημερολόγιο. Φτιάχνει λίστα υπόπτων λοιπόν. Ρωτάει τους γείτονες, χτυπάει κουδούνια, σημειώνει λεπτομέρειες. Ανασυνθέτει τη σκηνή. Όχι με φαντασία, με ακρίβεια. Τι ώρα πήγατε για ύπνο? Ακούσατε κάποιον ήχο? Είχατε λόγο να μην συμπαθείτε τον Βέλινγκτον? Η δουλειά του είναι μεθοδική. Ήσυχη, σχεδόν επιστημονική. Κάποιοι γείτονες γελάνε, άλλοι τον διώχνουν. Όταν ο πατέρας του μάθει ότι ψάχνει, θυμώνει. Αυτό το θέμα έκλεισε. Ένα παλιό σκύλο ήταν, δεν είναι δική σου δουλειά. Σταμάτα τώρα. Ο Κρίστοφερ δεν καταλαβαίνει. Αν δεν ήταν δική του δουλειά, τότε γιατί η αστυνομία τον πήρε στο τμήμα? Η Σιόμπαν είναι η δασκάλα του Κρίστοφερ από τότε που ξεκίνησε να πηγαίνει στο ειδικό σχολείο. Είναι από τους λίγους ανθρώπους που τον κοιτάζουν χωρίς να τον πιέζουν να ανταποδώσει το βλέμμα. Όταν του μιλάει, το κάνει αργά και καθαρά.
Όταν εκείνος της δίνει το τετράδιό του για να διαβάσει τις σκέψεις του, εκείνη δεν ρωτάει γιατί το έγραψες. Ρωτάει... Τι σημαίνει αυτό για σένα? Σήμερα γνώρισα την κυρία Αλεξάνδερ. Είναι ηλικιωμένη. Έχει ένα μαύρο σκύλο που τον λένε Ρούφους. Της είπα για τον Βέλινγκτον και για την Τζουγκράνα. Με ρώτησε αν ο πατέρας μου το ήξερε. Της είπα ότι μου το είχε απαγορεύσει, αλλά εγώ συνεχίζω γιατί είναι σημαντικό να βρίσκεις την αλήθεια. Την επόμενη φορά ίσως της κάνω περισσότερες ερωτήσεις. Κάθε φορά που γυρίζω μια σελίδα στο τετράδιο του Κρίστοφερ, ξετυλίγεται μπροστά μου ένας κόσμος φτιαγμένος από αριθμούς, κανόνες και ερωτήσεις. Αν τον αφήνεις να φανερωθεί όπως είναι, χωρίς να προσπαθείς να τον αλλάξεις, τότε αρχίζεις να τον καταλαβαίνεις. Σήμερα ρώτησα τον κύριο Τόμψον αν άκουσε κάτι το βράδυ που πέθανε ο Βέλινγκτον. Είπε ότι όχι. Του είπα ευχαριστώ και σημείωσα στο τετράδιό μου. Λίστα υπόπτων. Κύριος Τόμψον. Πιθανότητα χαμηλή. Μετά χτύπησα το κουδούνι της κυρίας Σίαρς για άλλη μια φορά, αλλά δεν μου άνοιξε. Νομίζω δεν ήθελε να μου μιλήσει. Ούτε κι εγώ ήθελα πολύ. Απλώς έπρεπε να το κάνω, γιατί πρέπει να εξετάζω όλες τις πιθανότητες. Ο Κρίστοφερ δεν παίζει. Ερευνά. Δεν πλάθει σενάρια, χτίζει λογική. Και η Σιόμπαν συνεχίζει να διαβάζει. Σκοτώνεις έναν σκύλο μόνο αν Α. Μισείς τον σκύλο. Β. Είσαι τρελός. Ή Γ. Θέλεις να στεναχωρήσεις την κυρία Σίαρς. Δεν ξέρω κανέναν που να μισούσε τον Βέλινγκτον. Οπότε, αν είναι το Α, θα ήταν κάποιος άγνωστος. Ούτε ξέρω κανέναν τρελό. Οπότε, αν είναι το Β, πάλι κάποιος άγνωστος θα ήταν. Ο Βέλινγκτον δηλαδή πρέπει να δολοφονήθηκε από κάποιον γνωστό του. Ξέρω μόνο έναν άνθρωπο που δεν συμπαθεί την κυρία Σίαρς, τον κύριο Σίαρς, που τη χώρισε και πήγε να ζήσει κάπου αλλού. Αυτό σημαίνει ότι ο κύριος Σίαρς είναι ο βασικός μου ύποπτος. Κι έτσι, πάνω σε αυτόν τον συλλογισμό θα έρθει η αρχή καταιγιστικών εξελίξεων για τη ζωή του Κρίστοφερ. Το τετράδιό του θα το φυλάσει πάντα κάτω από το στρώμα. Οι ερωτήσεις θα συνεχίζονται, αλλά όχι στα φανερά. Κάθε φορά που ο πατέρας του λείπει στη δουλειά, ο Κρίστοφερ θα χτυπάει κουδούνια, θα μιλάει, θα ανακρίνει, θα σημειώνει. Μία μόνο από αυτές τις φορές δεν θα προσέξει την ώρα. Κι έτσι, όταν ο Ed σχολάσει, θα τον πετύχει στην αυλή. Ο πατέρας με ρώτησε που ήμουν. Του είπα ότι έκανα αστυνομική έρευνα για να βρω ποιος σκότωσε τον Βέλινγκτον. Εκείνος θύμωσε. Μου είπε ότι είχαμε πει να μην χώνω τη μύτη μου σε ξένες υποθέσεις. Του αποκάλυψα τις υποψίες μου ότι ο κύριος Σίαρς τον σκότωσε. Τότε εξοργίστηκε. Μου είπε να μην ξαναπώ αυτό το όνομα μέσα στο σπίτι. Τον ρώτησα γιατί. Μου απάντησε: Γιατί είναι κακός άνθρωπος. Δεν θα ξαναρωτήσεις κανέναν ποιος σκότωσε αυτό το βρωμόσκυλο. Θα σταματήσεις αυτό το γελίο παιχνίδι τώρα. Θα μου δώσεις το λόγο σου. Ξέρεις τι σημαίνει δίνω το λόγο μου, έτσι. Εγώ δεν απάντησα. Δεν μου αρέσει να φωνάζουν. Άκου, Κρίστοφερ, αν σου είπε ο πατέρας σου ότι θέλει να σταματήσεις, κάποιο λόγο θα έχει. Ακόμα κι έτσι όμως πρέπει να είσαι περήφανος, γιατί αυτό που έχεις γράψει μέχρι στιγμής είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Τι να κάνουμε, δεν εξιχνιάζονται πάντα όλα τα εγκλήματα. Η έρευνα για πρώτη φορά μπαίνει σε παύση. Ο συλλογισμός του όμως δεν μπορεί να σταματήσει και συνεχίζει να γράφει. Ο δολοφόνος κυκλοφορεί ακόμα ελεύθερος. Ο μπαμπάς είπε να μην ξαναπώ το όνομα του κυρίου Σίαρς και ότι είναι κακός άνθρωπος. Οι καλοί άνθρωποι δεν σκοτώνουν σκυλιά. Άρα, ο κύριος Σίαρς είναι πολύ πιθανό να τον σκότωσε. Μπορεί το αγόρι να ήθελε να ακούσει τη διαταγή του πατέρα του. 3 μέρες όμως αργότερα, ο Κρίστοφερ είδε 5 κόκκινα αυτοκίνητα στη σειρά. Αυτό για εκείνον σήμαινε μόνο ένα πράγμα. Ότι θα ήταν μια πάρα πολύ καλή μέρα. Και τότε, σχεδόν σαν να το είχε προβλέψει, έπεσε πάνω στην κυρία Αλεξάνδερ. Η συνάντηση αυτή θα ήταν κομβική, όχι μόνο για την πλοκή της ιστορίας, μα για την ίδια του τη ζωή. Όσα θα μάθαινε σε εκείνη τη συνάντηση, θα τον έφερναν ένα βήμα πιο κοντά με το πεπρωμένο του. Σήμερα είδα ξανά την κυρία Αλεξάνδερ. Μου είπε ότι η μητέρα μου και ο κύριος Σίαρς περνούσαν πολύ χρόνο μαζί. Ότι ήταν πολύ καλοί φίλοι. Ότι ίσως αυτό να έκανε κάποιους ανθρώπους να θυμώσουν. Της είπα ότι το ήξερα. Εκείνη είπε: Όχι, Κρίστοφερ, εννοώ πάρα πολύ καλοί φίλοι. Τη ρώτησα αν εννοούσε ότι έκαναν σεξ. Είπε: Ναι. Τη ρώτησα αν αυτός ήταν ο λόγος που ο κύριος Σίαρς άφησε τη γυναίκα του. Είπε: Ναι, αυτό είναι το πιο πιθανό. Της είπα ότι η μητέρα μου πέθανε από καρδιακή προσβολή πριν 2 χρόνια. Τότε εκείνη με κοίταξε περίεργα. Είπε: Κρίστοφερ, νόμιζα ότι η μητέρα σου ζει στο Λονδίνο. Με τον κύριο Σίαρς. Δεν είπα τίποτα. Δεν μπορούσα να μιλήσω. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο γρήγορα που δεν μπορούσα να ανασάνω. Τα χέρια μου ίδρωσαν. Ήθελα να κλείσω τα μάτια μου και να κρυφτώ. Η κυρία Αλεξάνδερ μου ζήτησε συγγνώμη. Μετά φύγαμε. Αυτό είναι το πρώτο ρήγμα στον κόσμο του. Αν αυτό ήταν αλήθεια, τι άλλο μπορεί να μην ήταν. Δεν είπα στον πατέρα μου τι μου είπε η κυρία Αλεξάνδερ.
Σκέφτηκα ότι αν ήταν ψέμα, δεν είχε νόημα να το πω. Και αν ήταν αλήθεια, τότε δεν ήξερα πώς να το πω. Θυμήθηκα μια φορά που πήγαμε με τη μαμά στη θάλασσα. Κυριακή, 20 Ιουλίου 2008. Ήμουν 9 ετών. Είχαμε πάει διακοπές στην Κορνουάλη. Η μαμά φορούσε ένα γαλάζιο ριγέ μαγιό και είχε απλώσει την πετσέτα της στην άμμο. Ήταν κόκκινη με άσπρες ρίγες. Όταν σηκώθηκε, μπήκε στο νερό και φώναξε «Πω, τι κρύο!» Μου είπε να μπω κι εγώ, αλλά δεν μου αρέσει να βγάζω τα ρούχα μου. Και τότε εκείνη έκανε ανάποδη τούμπα και εξαφανίστηκε κάτω από το νερό. Φοβήθηκα ότι δεν θα ξαναβγεί, ότι χάθηκε, ότι την έφαγε ένας καρχαρίας και έβαλα τις φωνές. Και εκείνη βγήκε από το νερό, τέντωσε μπροστά το δεξί της χέρι και άπλωσε τα δάχτυλά της σαν βεντάλια. Είπε «Έλα, Κρίστοφερ, άγγιξε το χέρι μου. Δεν υπάρχει λόγος να φωνάζεις. Άγγιξε το χέρι μου, άκουσέ με, μπορείς να το κάνεις». Και το έκανα. Ήταν η πρώτη μας αγκαλιά, χωρίς σώματα, μόνο τα δάχτυλά μας. Και αυτό ήταν αρκετό για να με ηρεμήσει. Αργότερα εκείνη τη μέρα μου είπε κάτι παράξενο. Αν δεν είχα παντρευτεί τον μπαμπά, θα ζούσα στη Γαλλία με κάποιον που θα τον έλεγαν Ζαν. Θα φροντίζαμε έναν κήπο και θα πίναμε κρασί στη βεράντα. Δεν είπα τίποτα τότε. Προσπάθησα να φανταστώ τη μαμά μου με έναν άνθρωπο που δεν γνώριζα και ένιωσα παράξενα. Ίσως αυτό ήταν το πρώτο ψέμα που δεν φώναξα ψέμα. Το κράτησα μέσα μου, όπως κάνω τώρα. Την ημέρα εκείνη, ο Κρίστοφερ γύρισε από το σχολείο στις 3:32. Κάθισε στο καθιστικό για να δει ένα από τα αγαπημένα του ντοκιμαντέρ, «Ο μπλε πλανήτης». Το επεισόδιο εκείνο ήταν για τη ζωή στα πιο σκοτεινά και βαθιά σημεία του ωκεανού, εκεί που δεν φτάνει το φως. Ήταν τόσο ανυπόμονος που άφησε πάνω στο τραπέζι της κουζίνας το τετράδιό του. Εκείνο το τετράδιο. Όταν ο πατέρας γύρισε στο σπίτι στις 5:48, μπήκε από το καθιστικό φορώντας ένα καρό πουκάμισο. Χαίρετησε τον Κρίστοφερ βιαστικά και πήγε στην κουζίνα για να αφήσει τα ψώνια. Γύρισε 4 λεπτά αργότερα. Τώρα αντί για σακούλες κρατούσε το τετράδιο. Η ένταση θα ανεβαίνει αργά σαν νερό που βράζει. Οι λέξεις θα γίνονται όλο και πιο σκληρές. Η φωνή του Εντ θα γεμίσει όλο το σπίτι. Δεν υπάρχει χώρος ούτε για απαντήσεις ούτε για εξηγήσεις. Ο Κρίστοφερ στέκεται ακίνητος. Δεν αποφεύγει τις φράσεις, τις αποθηκεύει, τις επαναλαμβάνει μέσα του. Τι σου είπα γαμώτο, κοίτα με το σου μιλάω. Σταμάτα αυτά τα γελία παιχνίδια τώρα! Σταμάτα αυτά τα γελία παιχνίδια! Ο πατέρας απλώσει το χέρι του και θα τον γραπώσει σφιχτά από τον μπράτσο. Για να τον πιάσει, για να τον σταματήσει. Όμως το σώμα του Κρίστοφερ δεν μπορεί να διαχειριστεί την αφή, τον ήχο, την κίνηση, τον όγκο που έρχεται κατά πάνω του. Θα βγάλει μια κραυγή και θα γυρίσει απότομα. Τα χέρια του τώρα τεινάζονται στον αέρα προς πάσα κατεύθυνση. Όλα συμβαίνουν σε υπερβολή. Όλα πάρα πολύ. Και μετά... Όταν συνέλθει, θα δει ένα ελαφρύ τραύμα στο δεξί του χέρι. Το κεφάλι του θα βουίζει και θα πονάει στο πλάι. Ο πατέρας του βρίσκεται όρθιος μπροστά του με μια γρατσουνιά στον αυχένα και το καρό του πουκάμισο σχισμένο. Το τετράδιο δεν βρίσκεται πουθενά. Ο πατέρας είπε πως λυπήθηκε που με χτύπησε και πως δεν ήθελε να το κάνει και μου έβαλε ένα λευκοπλάστη στην πληγή για να μην τρέχει αίμα. Όσο το έκανε, ο πατέρας είπε: «Σ' αγαπάω πάρα πολύ, Κρίστοφερ. Μην το ξεχάσεις ποτέ αυτό. Ξέρω πως χάνω την υπομονή μου ώρες και δεν πρέπει. Όμως το κάνω γιατί ανησυχώ για σένα και δεν θέλω να πληγώνεσαι. Με καταλαβαίνεις?» Εγώ είπα δεν ξέρω. Τότε με ρώτησε αν καταλαβαίνω ότι με αγαπά. Εγώ είπα ναι. Γιατί το να αγαπάς κάποιον σημαίνει να τον βοηθάς όταν μπλέκει σε μπελάδες και να τον προσέχεις και να του λες την αλήθεια. Και ο πατέρας με προσέχει όταν μπλέκω σε μπελάδες. Όπως για παράδειγμα όταν ήρθε στο αστυνομικό τμήμα. Και με φροντίζει γιατί μου μαγειρεύει φαγητά. Και πάντα μου λέει την αλήθεια. Πράγμα που σημαίνει ότι με αγαπάει. Η κυρία Αλεξάνδερ κάποια στιγμή μου είπε πως το να μισείς το κίτρινο και το καφέ είναι σκέτη βλακεία. Η Σιόμπαν, η δασκάλα μου είπε πως δεν έπρεπε αυτή να λέει τέτοια πράγματα και πως ο καθένας έχει τα αγαπημένα του χρώματα. Η Σιόμπαν είχε δίκιο όμως. Και η κυρία Αλεξάνδερ είχε λιγάκι δίκιο κι αυτή, γιατί είναι όντως κάπως βλακεία. Όμως στη ζωή πρέπει να παίρνεις ένα σωρό αποφάσεις. Και αν δεν πάρεις αποφάσεις, ποτέ σου δεν κάνεις τίποτα, γιατί θα περνάς όλο τον καιρό σου διαλέγοντας ανάμεσα στα πράγματα που θα μπορούσες να κάνεις. Την άλλη μέρα, όταν γύρισα από το σχολείο, ο μπαμπάς ήταν ακόμα στη δουλειά. Έτσι βγήκα να ψάξω στο σκουπίδο ντενεκέ, αλλά το βιβλίο δεν ήταν εκεί. Σκέφτηκα μήπως ο μπαμπάς τελικά το έκρυψε κάπου στο σπίτι. Αφού έψαξα παντού, το μόνο δωμάτιο που έμενε να ψάξω ήταν η κρεβατοκάμαρα του μπαμπά. Άρχισα να ψάχνω κάτω από το κρεβάτι. Μετά έψαξα στα συρτάρια του κομοδίνου. Μετά κοίταξα στην ντουλάπα του. Κάτω-κάτω ήταν ένα μεγάλο πλαστικό κουτί με διάφορα εργαλεία, αλλά όχι με το βιβλίο μου. Είδα ότι υπήρχε άλλο ένα κουτί κάτω από την εργαλειοθήκη. Το άνοιξα και βρήκα μέσα το βιβλίο μου. Από κάτω είδα έναν φάκελο. Έγραφε το όνομά μου και δεν είχε ανοιχτεί ποτέ.
Και κάτω από τον πρώτο φάκελο υπήρχε κι άλλος φάκελος. Κι άλλος, κι άλλος. Όλοι πάνω τους είχαν το όνομά του. Όλοι απευθύνονταν σε εκείνον. Κανένας δεν είχε ανοιχτεί. Ο Κρίστοφερ ήξερε μόνο ένα άτομο που έκανε τα αρχικά γράμματα καμπυλωτά. Και αυτή ήταν η μητέρα του. Το πρώτο γράμμα θα το ανοίξει σχεδόν μηχανικά, για να επιβεβαιώσει ότι αυτό που έβλεπε μπροστά του δεν είναι φάρσα. Ότι ο γραφικός χαρακτήρας, εκείνος ο κυκλικός τόνος στη λέξη αγαπημένε, ήταν στα αλήθεια της μαμάς του. Chapter Road 451 Λονδίνο. Αγαπημένε μου Κρίστοφερ. Χθες βράδυ βρήκα μια φωτογραφία σου από τα Χριστούγεννα που έπαιζες με το τρενάκι σου. Ήταν από τις πιο όμορφες στιγμές που ζήσαμε μαζί. Σου είχαμε πει για τα δρομολόγια των τρένων και είχες φτιάξει το δικό σου πίνακα δρομολογίων. Έπαιζες ασταμάτητα για εβδομάδες ολόκληρες. Μου άρεσε πολύ που το θυμήθηκα αυτό. Δεν μου έχεις γράψει κανένα γράμμα. Μάλλον είσαι ακόμα θυμωμένος μαζί μου. Συγγνώμη, Κρίστοφερ. Θα ήθελα πολύ να μου γράψεις κι εσύ ένα γράμμα. Σε σκέφτομαι συνεχώς. Με πολύ αγάπη, η μαμά σου. Η ημερομηνία, 3η, 15 Οκτωβρίου, 2 χρόνια μετά τον θάνατο της μητέρας του. Μα πώς ήταν δυνατόν? Τότε άνοιξε και τον δεύτερο. Chapter Road 451 Λονδίνο. Αγαπημένε μου Κρίστοφερ. Δεν ήμουν καλή μαμά. Αν τα πράγματα ήταν αλλιώς, αν εσύ ήσουν αλλιώς, ίσως να τα κατάφερνα καλύτερα. Ο πατέρας ήταν πάντα πιο ήρεμος, πιο υπομονετικός. Εγώ ένιωθα να με πνίγει η πίεση, η κούραση, το αίσθημα πως δεν μπορώ. Θυμάσαι τότε που πήγαμε να αγοράσουμε δώρο για τη γιαγιά και τρόμαξες με τον κόσμο? Κουλουριάστηκες στο πάτωμα, δεν άφηνες κανένα να σε ακουμπήσει. Εγώ είχα εκνευριστεί και σου έλεγα να ηρεμήσεις και προσπάθησα να σε σηκώσω, αλλά εσύ άρχισες να ουρλιάζεις και έριξες όλα τα μίξερα από το ράφι και έγινε χαμός. Όλοι μας κοίταζαν. Κατουρήθηκες και πάνω σου και εγώ θύμωσα. Εκείνο το βράδυ έκλαιγα. Ο πατέρας σου ήταν ήρεμος. Σε φρόντισε, σου είπε ότι όλα θα πάνε καλά. Εγώ όμως του είπα ότι δεν αντέχω άλλο. Και εκείνος θύμωσε και μου είπε ότι δεν πάω καλά και να κοιτάξω να συνέλθω. Τότε εγώ τον χτύπησα, που ήταν λάθος μου. Είχαμε πολλούς τέτοιους καυγάδες. Δεν μιλούσαμε πια πολύ για να μην μαλώνουμε. Και μέσα σε όλα ένιωθα τρομερά μόνη. Αγαπημένε μου Κρίστοφερ. Ήθελα να σου γράψω και για κάτι ακόμα. Κάτι δύσκολο. Ήταν τότε που άρχισα να βλέπω πιο συχνά τον Ρότζερ Σίαρς. Είχαμε πολλά κοινά. Ερωτευτήκαμε. Όμως του είπα ότι δεν μπορούσα να σε αφήσω, γιατί ήσουν το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μου. Ύστερα έγινε εκείνος ο καυγάς. Θυμάσαι για το φαγητό? Άρχισες να φωνάζεις, εγώ θύμωσα πολύ και έχισα το φαγητό στο πάτωμα. Ξέρω, δεν έπρεπε. Και εσύ μου πέταξες το ξύλο κοπί στο πόδι. Έσπασα τα δάχτυλά μου. Για 1 μήνα δεν μπορούσα να περπατήσω. Ο μπαμπάς σε φρόντιζε μόνος του. Και τότε σε έβλεπα μαζί του ήρεμο, γαλήνιο. Και νιώθα πως ίσως να ήσασταν καλύτερα χωρίς εμένα. Ήταν πολύ σκληρό, αλλά αυτή η σκέψη δεν έφευγε. Οι λέξεις σταμάτησαν να βγάζουν νόημα και ο αέρας ανέφευγε από τα πνευμόνια του με ταχύτητα. Στην αρχή νόμιζε ότι απλώς φοβόταν. Μετά κατάλαβε. Το σώμα του έμπαινε ξανά σε κρίση. Ο Ρότζερ μου πρότεινε να φύγουμε μαζί. Και του είπα ναι. Ήθελα να σε αποχαιρετήσω, να σου μιλήσω, αλλά όταν τηλεφώνησα ο μπαμπάς ήταν θυμωμένος. Μου είπε να μην σου ξαναμιλήσω ποτέ. Να μην ξαναπατήσω ποτέ στο σπίτι και έτσι έφυγα. Νόμιζα ότι έκανα το σωστό. Δεν ήθελα ποτέ να σε πληγώσω. Πολλές φορές εύχομαι όλα να είχαν γίνει αλλιώς. Θυμάσαι που έλεγες πως θέλεις να γίνεις αστροναύτης? Λοιπόν, καμιά φορά φαντάζομαι ότι σε βλέπω στην τηλεόραση, εκεί έξω στο διάστημα. Και λέω, αυτός είναι ο γιος μου. Άραγε σου αρέσουν ακόμα τα μαθηματικά? Με πολύ αγάπη, η μαμά σου. Το στομάχι του είχε σφιχτεί, τα αυτιά του βούιζαν. Κουλουριάστηκε στο πάτωμα δίπλα στο κουτί με τα γράμματα και έκανε μετό. Τα χέρια του κάλυψαν τα αυτιά του, τα πόδια του ήταν σφιγμένα στο στήθος του. Ήθελε να σβήσει τον θόρυβο. Ήθελε να σβήσει το μυαλό του που είχε πάρει φωτιά. Όπως όταν κλείνεις έναν υπολογιστή που κολλάει. Έτσι τον βρήκε ο πατέρας του. Μπήκε στο δωμάτιο και στάθηκε για λίγα δευτερόλεπτα, προσπαθώντας να καταλάβει τι βλέπει. Τα γράμματα ήταν ανοιχτά, τα χαρτιά πεσμένα στο πάτωμα. Και στη μέση ο Κρίστοφερ. Μικρός, ευάλωτος. Η καρδιά του άρχισε να χτυπάει δυνατά. Και ενώ προσπαθούσε να τον συνεφέρει, σχεδόν χωρίς να το καταλάβει, ξεκινάει η ομολογία του. Ναι, η μαμά σου δεν πέθανε, Κρίστοφερ. Ζει. Μένει στο Λονδίνο με τον κύριο Σίαρς. Και όλα αυτά τα γράμματα στα στέλνει εκείνη. Εγώ τα κρατούσα. Ήθελα απλώς να σε προστατέψω. Και έπειτα, όταν πια η σιωπή του γιού του είχε γίνει πιο βαριά και από κραυγή, ήρθε δεύτερη ανάσα. Δεύτερη αλήθεια. Εγώ το έκανα, Κρίστοφερ. Εγώ σκότωσα τον Ουέλιγκτον. Δεν ήθελα να γίνει έτσι. Όταν έφυγε η μαμά σου, δεν ήξερα τι να κάνω. Είχα μείνει μόνος και η κυρία Σίαρς ήταν εκεί. Με βοηθούσε, μιλούσαμε. Ήταν σαν μια φίλη.
Μετά όμως τσακωθήκαμε. Είχα θυμώσει πολύ, μου είπε πράγματα που με πλήγωσαν και ήταν από αυτές τις στιγμές που θολώνεις. Πρέπει να με πιστέψεις. Την ένοιαζε περισσότερο το σκυλί της από όλους. Από μένα, από σένα, από τους ανθρώπους. Εκείνο το βράδυ, το σκυλί ήταν εκεί στην αυλή. Μου γάβγιζε όπως πάντα, επιθετικό, με μια αίσθηση εξουσίας στο μικρό κοσμό του. Το έκανα χωρίς να σκεφτώ. Και μόλις έγινε, ένιωσα μόνο τρόμο και ντροπή. Συγγνώμη, Κρίστοφερ, συγγνώμη. Ξέρω πως δεν διορθώνεται. Τα κατέστρεψα όλα. Δεν ήθελα με τίποτα να είμαι αυτός ο άνθρωπος, αλλά έγινα. Κι ύστερα σώπασε. Τον πήρε στην αγκαλιά του προσεκτικά. Τον πήγε στο μπάνιο, τον έπλυνε, τον έντυσε με καθαρά ρούχα και τον έβαλε στο κρεβάτι. Κάθισε για λίγο στην άκρη με τα φώτα χαμηλωμένα. Και έτσι τελείωσε εκείνη η μέρα. Έκανα μια γρήγορη σκέψη. Ο πατέρας μου είχε δολοφονήσει τον Wellington. Αυτό σήμαινε πως μπορούσε να δολοφονήσει και εμένα. Και ενώ σκέφτηκε όλες τις πιθανότητες της από εδώ και πέρα ζωής του, να ζήσει με την κυρία Σίαρς, να κατασκηνώσει τον κήπο, ίσως να ζήσει με τον θείο Τέρι ή να παραμείνει στο σπίτι, επέλεξε να ζήσει με τη μητέρα του στο Λονδίνο. Έτσι, ετοίμασε τα πράγματά του, πήρε την πιστωτική κάρτα του πατέρα του, έβαλε τον Τόμπι στην τσέπη του πανοφοριού του και βγήκε στον δρόμο με σκοπό να φτάσει στο κεντρικό σταθμό των τρένων. Πώς θα μπορούσε όμως να φτάσει μέχρι εκεί, αφού ήταν μια διαδρομή που δεν είχε κάνει ποτέ ξανά? Ήταν έτοιμος να γυρίσει πίσω. Οι ήχοι των αυτοκινήτων, οι άνθρωποι που περνούσαν δίπλα του, τα φώτα που άραζαν χρώματα, όλα έμοιαζαν ανεξέλεγκτα. Και τότε, σχεδόν σαν να του το έστειλε το σύμπαν, πέρασε από μπροστά του ένα λεωφορείο που έγραφε station και άρχισε να το ακολουθεί. Στον σταθμό επικρατούσε χάος. Ο Κρίστοφερ έμεινε ακίνητος, καλύπτοντας με τα χέρια τα αυτιά του για περίπου 2 ώρες. Ένας αστυνομικός τον πλησίασε και τον ρώτησε αν είναι καλά. Εκείνος του εξήγησε ότι πάει στο Λονδίνο για να βρει τη μητέρα του, ότι έχει την κάρτα του πατέρα του και ξέρει το PIN. Ο αστυνομικός τον βοήθησε να βγάλει 20 λίρες. Το εισιτήριο κόστιζε 17. Πήρε μια βαθιά ανάσα και θυμήθηκε τα λόγια της κυρίας Χιόμπαν. Αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί. Αυτό τον βοηθούσε να μην φοβάται. Και αυτό ήταν το πρώτο του πραγματικό ταξίδι. Όχι μόνο για να φτάσει στη μητέρα του, αλλά για να φτάσει σε έναν εαυτό που δεν ήξερε ακόμη καλά. Ο Κρίστοφερ δεν πέρασε απλώς κάτω από την υπόγεια διάβαση. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή περνούσε σε ένα άλλο στάδιο της ζωής του. Είναι μια πορεία που κάθε έφηβος, κάθε άνθρωπος, είτε είναι νευροτυπικός είτε νευροδιαφορετικός, καλείται κάποτε να διανύσει. Και αυτή είναι μια προσωπική, εσωτερική νίκη. Γυρνώντας πίσω, ο Εντ δεν κατάλαβε αμέσως τι είχε συμβεί. Πρώτα σκέφτηκε ότι ο Κρίστοφερ μπορεί να ήταν στην αυλή. Ύστερα έψαξε σε όλο το σπίτι, μα ήταν άδειο. Τον χτύπησε η αλήθεια. Το παιδί είχε φύγει. Το μυαλό του μπήκε αμέσως σε κατάσταση συναγερμού. Τότε τηλεφώνησε στην αστυνομία. Τους είπε ότι ο γιος του έχει φύγει από το σπίτι, ότι ήταν ένα παιδί ιδιαίτερο, ότι δεν θα μπορούσε να διαχειριστεί εύκολα την αλλαγή, τον θόρυβο, τους ανθρώπους. Τους είπε ότι φοβόταν πολύ. Ότι δεν ήξερε που θα μπορούσε να είχε πάει. Δεν σκέφτηκε το Λονδίνο, δεν σκέφτηκε τη μητέρα του. Δεν σκέφτηκε ότι ο γιος του θα έκανε κάτι τόσο τολμηρό, τόσο αποφασισμένο. Μέχρι που ήρθε το τηλεφώνημα. Η αστυνομία τον ενημέρωσε ότι ο Κρίστοφερ είχε εντοπιστεί στο σταθμό του Λονδίνου. Ζωντανός, καλά, αλλά μακριά. Στο σταθμό του Λονδίνου επικρατούσε πανικός. Ο εγκέφαλός του δεν προλάβαινε να ταξινομήσει όλες αυτές τις πληροφορίες. Δεν είχα καταλάβει ότι είχα κατουρηθεί. Το κατάλαβα όταν ένιωσα βρεγμένο το παντελόνι. Ίσως είχε γίνει όταν περίμενα το μετρό και είχε πολύ δυνατό ήχο. Ύστερα από κάποια ώρα ξεκίνησε για τη διεύθυνση του σπιτιού της μητέρας του. Όταν έφτασε, είχε πια νυχτώσει. Περπάτησε 23 λεπτά μετρώντας τους αριθμούς των σπιτιών προσεκτικά. 441, 445, 451. Πιθανότητα να ήμουν σε λάθος δρόμο κάτω από 2%. Χτύπησα το κουδούνι. Σε 12 δευτερόλεπτα η πόρτα άνοιξε. Η μητέρα του Τζούντι δεν θα πιστέψει ότι τον βλέπει ξανά. Ειδικά έτσι, βρεγμένο, τρομαγμένο, με τον Τόμπι στην τσέπη και τα μάτια του σαν να μην έχουν κοιμηθεί ούτε λεπτό. Δίπλα της, ο Ρότζερ Σίαρς κοιτάζει μάλλον κάπως αδιάφορα. Η Τζούντι θα τα μάθει όλα. Ότι ο Εντ είχε πει στον Κρίστοφερ πως η μαμά πέθανε, πως δεν του έδωσε κανένα από τα γράμματά της και ότι ο πατέρας του σκότωσε τον Ουέλινγκτον. Θυμός, ενοχή, σύγχυση έρχονται στην επιφάνεια. Ο Κρίστοφερ τότε θα το ανακοινώσει καθαρά. Θέλει να μείνει εδώ. Η ίδια καταλαβαίνει ότι το παιδί της έχει ζήσει μια αλήθεια που το ξεπερνά. Είναι η πρώτη φορά που η Τζούντι πρέπει να λειτουργήσει ξανά ως μητέρα. Ο Ρότζερ, από την άλλη, θα δείξει ανοιχτά την ενόχλησή του. Δεν έχει καμία ευθύνη για αυτό το νεαρό και πιο πολύ τον βλέπει ως πρόβλημα. Το πρώτο βράδυ κοιμήθηκα στο πάτωμα. Το πάτωμα είναι πιο σκληρό από το στρώμα, αλλά δεν κάνει θόρυβο όταν γυρίζεις πλευρό. Η μαμά κάθισε απ' έξω. Δεν μιλούσε, αλλά άκουγα την ανάσα της. Σκέφτηκα, αν ανάσαινε πολύ γρήγορα, θα ήθελε να κλάψει. Αν ανάσαινε πολύ αργά, ίσως να είχε κοιμηθεί. Ήταν ήσυχη νύχτα.
Μπορεί να είχε σκοτεινιάσει για τα καλά, αλλά πιστεύω πως έξω από το σπίτι θα είχαν περάσει 4 κόκκινα αυτοκίνητα στη σειρά, γιατί τελικά δεν ήταν κακή ημέρα. Η συνύπαρξη στο ίδιο σπίτι με τον Κρίστοφερ ήταν κάτι που ξεπερνούσε τον Ρότζερ. Γεύματα με συγκεκριμένο χρώμα, θερμοκρασία, υφή, ρούχα χωρίς ραφές που ενοχλούν, φράσεις χωρίς διπλή σημασία. Ένα ανοιχτό σεσουάρ, το βουητό ενός δρόμου με πολλή κίνηση, η ξαφνική αλλαγή στη διαδρομή από το σούπερ μάρκετ στο σπίτι μπορούσαν να προκαλέσουν μια κρίση. Μια κρίση που φαινόταν δυσανάλογη για κάποιον απ' έξω. Ο Ρότζερ, με τον επιπόλαιο και κάπως ναρκισσιστικό τρόπο ζωής του, δεν ήθελε να εκπαιδευτεί να ζει με τόση συνέπεια και προσοχή σε ένα παιδί. Αυτό που κανείς δεν είχε υπολογίσει ήταν ότι ο Κρίστοφερ είχε ένα σχέδιο και θα το ακολουθούσε μέχρι τέλους. Τις εξετάσεις των μαθηματικών πίσω στο Σουίντον. Ο Ρότζερ όμως είναι αδιάλακτος. Η Τζούντι αυτή τη φορά επιλέγει το γιο της. Η επιστροφή στο Σουίντον σίγουρα δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Αλλά εκεί βρισκόταν το σχολείο του, η καθημερινότητά του, η δασκάλα του, το τετράδιό του. Όλα όσα του έδιναν νόημα και προσανατολισμό. Η Τζούντι μαζί με τον Κρίστοφερ θα μένουν μαζί σε ένα ενοικιαζόμενο διαμέρισμα. Ο Εντ θα προσπαθεί σιωπηλά να επανορθώσει. Θα αγοράσει στον Κρίστοφερ ένα κουτάβι που θα το ονομάσει Σάντι. Θα μοιάζει με έναν κύκλο που προσπαθεί να κλείσει. Όχι για να αντικαταστήσει τον Ουέλιγκτον, αλλά για να ξαναπιάσουν το νήμα από εκεί που κόπηκε. Και ο Κρίστοφερ μπορεί να μην τον εμπιστεύεται πια, αλλά δεν τον διαγράφει. Το επιτρέπει να υπάρχει κοντά του, αρκεί να τηρεί τις υποσχέσεις του. Οι σχέσεις των τριών τους, Τζούντι, Εντ και Κρίστοφερ, βρίσκονται σε ένα καινούριο σύστημα. Άβολο, εύθραυστο, αλλά υπαρκτό. Χωρίς ψευδαισθήσεις, χωρίς βεβαιότητες, μόνο με πράξεις. Όχι σαν να μην συνέβη τίποτα, αλλά σαν να άξιζε να ξαναπροσπαθήσουν. Ο Κρίστοφερ περνάει τελικά τις εξετάσεις. Πήρα άριστα στα μαθηματικά. Η κυρία Σιόμπαν είπε ότι αυτό είναι υπέροχο. Του χρόνου θα κάνω ανώτερα μαθηματικά. Και μετά θα δώσω φυσική επίπεδου Α και μετά θα πάω στο πανεπιστήμιο και θα γίνω επιστήμονας. Όταν ανακάλυψα τα τριγωνικά νούμερα, το 1, το 3, το 6, το 10, αριθμούς που σχηματίζουν δηλαδή τέλεια τρίγωνα, αν βάλεις κουκίδες στη σωστή θέση, σκέφτηκα, ίσως έτσι είναι και οι άνθρωποι. Αν τους βάλεις στη σωστή θέση, φτιάχνουν σχήματα. Ισορροπία. Όμως εγώ δεν είμαι αριθμός. Ούτε και πρόβλημα. Είμαι ένας τύπος που λύνει προβλήματα. Ακόμα και ένα πρόβλημα με ανθρώπους. Ένας τύπος που έχει ήδη λύσει ένα μυστήριο, που έχει πάει στο Λονδίνο μόνος του, που μπορεί να κάνει φίλους, να γράψει βιβλία, να περάσει εξετάσεις και να πάρει άριστα. Ναι! Μπορώ να κάνω τα πάντα. Ίσως όχι όπως όλοι οι άλλοι, αλλά με τον δικό μου τρόπο. Γιατί κι εγώ υπάρχω σε κάποιο σχήμα και έχω τη δική μου θέση. Ο Μαρκ Χάντον το 2003 τόλμησε να βάλει στο επίκεντρο έναν ήρωα ιδιαίτερο και το βιβλίο του μεταφράστηκε σε περισσότερες από 40 γλώσσες. Τιμήθηκε με διεθνή βραβεία και διασκευάστηκε για το θέατρο με τεράστια επιτυχία. Η νευροδιαφορετικότητα παρουσιάζεται ως μέρος της ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Ο αυτισμός, επομένως, δεν είναι ελάττωμα. Είναι ένας άλλος τρόπος να βλέπεις τον κόσμο. Ναι, είναι πολύ πιθανόν αυτό το επεισόδιο ο Κρίστοφερ να μην μπορούσε να το ακούσει μέχρι το τέλος. Τα ηχητικά εφέ, οι μεταβάσεις, το ίδιο το μέσο, ίσως του φαίνονταν υπερβολικά. Και αυτό είναι κάτι που αξίζει να το θυμόμαστε. Όχι μόνο για ανθρώπους σαν τον Κρίστοφερ, αλλά για κάθε άνθρωπο που αντιλαμβάνεται τον κόσμο διαφορετικά. Ο Κρίστοφερ δεν αντέχει την αταξία. Όμως δεν είναι έτσι και για μας τους υπόλοιπους. Για σκεφτείτε το. Δεν είναι και δική μας η ανάγκη να φτιάχνουμε σχήματα, μοτίβα, νοήματα σε έναν κόσμο που αλλιώς δεν βγάζει και πολύ νόημα. Μπορεί να μην μετράμε κόκκινα αυτοκίνητα, αλλά μετράμε τις εκκρεμότητές μας. Μπορεί να μην φοβόμαστε το κίτρινο χρώμα, αλλά φοβόμαστε το απρόβλεπτο. Όλοι μας με κάποιον τρόπο παλεύουμε να διαχειριστούμε το χάος γύρω μας και όλοι βρίσκουμε τα δικά μας μοτίβα για να σταθούμε όρθιοι. Μια συνήθεια, ένα τελετουργικό, ένα πλάνο, ένα «αν γίνει αυτό, τότε θα κάνω εκείνο». Ο Κρίστοφερ, γράφοντας το βιβλίο, είπε την ιστορία αυτή από τη δική του οπτική. Το ίδιο δικαίωμα έχουμε όλοι μας. Να ορίζουμε εμείς το αφήγημα της ζωής μας. Δεν χρειάζεται να είναι γεμάτο εντυπωσιακές στιγμές, ανατροπές και χειροκροτήματα. Δεν χρειάζεται να το καταλάβουν όλοι. Ούτε να συμφωνήσουν όλοι με το πώς το είπαμε. Χρειάζεται μόνο να είναι δικό μας. Αυθεντικό, αληθινό. Ο καθένας μας κουβαλάει μια αφήγηση που έχει αξία. Όχι γιατί είναι τέλεια ή επειδή είναι πιασάρικη, αλλά γιατί είναι μοναδική. Και το να την πούμε ή έστω να την αναγνωρίσουμε μέσα μας είναι ένας τρόπος να υπάρχουμε με αλήθεια. Α, και κάτι ακόμα.
Δεν χρειάζεται να τα εξηγούμε όλα, ούτε να τα διορθώνουμε. Τα πράγματα μπορεί να είναι αυτά που είναι. Μερικοί άνθρωποι είναι αυτό που είναι.